Καλησπέρα και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο του καναλιού μας Unboxing Planet. Όπως σας είχα γράψει και μεσοβδόμαδα, ένα πολύ καλό και πολύ φρέσκο προϊόν για παρουσίαση αυτή τη βδομάδα και όπως βλέπετε Creative TUF 60. Τα νέα ηχεία της Creative είναι στη σειρά TUF που οι περισσότεροι θα ξέρετε ίσως στη σειρά TUF 100, πολύ διαφημισμένη, με πολλές πωλήσεις θα έλεγα, και τώρα έρχεται ένα καινούριο μοντέλο το οποίο η Creative ναι μεν έχει τον κωδικό TUF 60 αλλά θέλει να τα δηλώνει σαν ο αντικαταστάτης τους, μια εναλλακτική, θα δούμε στην πορεία. Λοιπόν, εκτός από τα βασικά που βλέπετε Hi-Fi 2.0 desktop speakers with clear dialogue, τα βασικά τους χαρακτηριστικά εκτός από το design που θα το δούμε και μόλις ανοίξουμε είναι το clear dialogue, μια καινούρια δυνατότητα που μπορεί να μας καθαρίσει το διάλογο και σε αυτά που θα πούμε εμείς, γιατί υποστηρίζει και μικρόφωνο πάνω στα ίδια, αλλά κυρίως τον ήχο που θα ακούμε, παραδείγματος χάρη από μια ταινία, στο Netflix, στο Amazon, οπουδήποτε, να έχουμε ακόμα πιο καθαρό διάλογο. Λοιπόν, το σύστημα Surround ή όπως λέμε συχνότερα Virtual Surround, παρόλο που έχουμε δύο ηχεία μπορούμε να ακούμε τον ήχο να έρχεται από διάφορα σημεία. Μία πρωτοποριακή θα έλεγα και τεχνολογία της Creative, Bass Export Technology, ενισχυμένα ειδικά για τον μπάσο, παρόλο που είναι speakers 2.0, δηλαδή δεν είναι 2.1, δεν έχουμε extra subwoofer, παρόλα αυτά έχουν δυνατότητα για woofer μέσα και θα τα δούμε, και με το Bass Export θα δώσουν ακόμα καλύτερο, πιστεύουμε, μπάσο. USB-C audio, που σημαίνει ότι πλέον φεύγουμε από το USB το α, πάμε σε USB-C και πολύ πιο εύκολο συνδεσμολογία και σε κινητά ή σε σύγχρονες κονσόλες. Bluetooth 5.0, εννοείται φυσικά AUX IN για να συνδέσουμε αναλογικά οποιαδήποτε πηγή, και τέλος 60W στο peak, είναι ηχεία των 30W και με το peak στα 60W. Λοιπόν, πάμε όμως να κάνουμε το unboxing. Βλέπετε μόλις έχει έρθει, δεν τα έχω ανοίξει κι εγώ καθόλου, και εδώ να ευχαριστήσω την Creative που μου τα παραχώρησε, και μάλιστα ίσως να είμαστε και από τους πρώτους στην Ελλάδα, μην πω και γενικότερα στο YouTube, που θα δείξουν τα συγκεκριμένα. Δεν ξέρω, πιστεύω ότι θα είμαστε από τους πρώτους που θα έχουμε την ευκαιρία να δείξουμε αυτό το νέο set ηχείων. Και πάμε τώρα να τα ανοίξουμε, να δούμε τι έχουμε με συσκευασία. Λοιπόν, καταρχάς εδώ ένα κουτάκι που μάλλον θα έχει τα απαιτούμενα καλώδια. Λοιπόν, έχουμε εδώ και λέμε, όχι, είναι το τροφοδοτικό, το βλέπετε εδώ, για να πάρει ρεύμα φυσικά, το αφήνουμε στην άκρη. Εδώ έχουμε αντάπτορα από USB-A σε USB-C και καλώδιο USB-C, θα το δούμε και αυτό στη συνέχεια. Και άλλο ένα εδώ κουτάκι, να δούμε και αυτό στα γρήγορα τι έχει μέσα. Εδώ πρέπει να έχουμε, μάλλον για τον αναλογικό ήχο, όχι, έχουμε διάφορους αντάπτορες ανάλογα το ρεύμα. Εμείς θα χρησιμοποιήσουμε αυτόν εδώ που είναι ο ευρωπαϊκός. Τα αφήνουμε και αυτό στην άκρη, να βγάλουμε τα φελιζόλ για να βγάλουμε και τα ηχεία και να τα δούμε. Τα αφήνουμε αυτό εδώ και αυτό εδώ πέρα, και φυσικά να βγάλουμε και τα manual. Βλέπουμε δεν έχει κάτι άλλο, το αφήνουμε αυτό εδώ στο βάθος, τα manual εδώ της Creative, και εδώ έχουμε να τα βγάλουμε και από τις ζελατίνες, θα χρειαστούμε και εδώ πάλι το κοπίδι. Λοιπόν, εδώ είναι το πρώτο, το οποίο βλέπετε έχει και το καλώδιο, αυτό είναι το left, το οποίο έχει μόνο ένα καλώδιο που θα το συνδέσουμε με το right. Αυτό εδώ είναι το right, δηλαδή το δεξί, σαν να λέμε, το ηχείο. Λοιπόν, και εδώ επ' ευκαιρία να σας δείξω και τις συνδέσεις στο πίσω μέρος. Λοιπόν, αυτό είναι λοιπόν το δεξί ηχείο, από εδώ θα μπει η σύνδεση του ρεύματος, και εδώ έχουμε το
καλώδιο που θα έρθει από το αριστερό ηχείο, μόνο αυτό χρειάζεται για να μιλήσουν τα δύο μεταξύ τους. Την είσοδο, την AUX, που είναι για να βάλουμε αναλογικό ήχο. Σύνδεση USB Type-C, και εδώ έχουμε δύο συνδέσεις εισόδους και για μικρόφωνο και για ακουστικό. Εδώ είναι μία από τις αρχικές διαφορές που θα δείτε σε σχέση με τα TAF 100 που δεν έχουν τέτοιους εισόδους. Και εδώ έχουμε στο πίσω μέρος, αυτό εδώ είναι το μπροστινό, να βγάλουμε και τις ζελατίνες και να τα δείξουμε εδώ. Καταρχάς βλέπετε το design τους, διαφέρουν αρκετά από τα TAF 100 θα έλεγα, βλέπετε αρκετά διαφορετικά. Πλέον το κεντρικό το ηχείο είναι ανοιχτό, φαίνεται, οπότε και όταν θα βάλουμε τη μουσική μάλλον θα δονείται σχετικά. Ένα κεντρικό μεγάλο volume, το power και το κουμπί που μπορούμε να αλλάξουμε μεταξύ διάφορου, αν θα ενεργοποιήσουμε το surround ή όχι, εάν θα έχουμε ήχο από τα ηχεία ή από τα ακουστικά, γι' αυτό και η εισόδου στο πίσω μέρος, και εδώ που ενεργοποιούμε το clear chat που λέγαμε για τους καθαρούς διαλόγους ή όχι. Λοιπόν, αυτά είναι τα Creative, τα TAF 60. Στο πρώτο μέρος που είναι καθαρά το unboxing, τα βλέπετε, είναι ωραία, βολικά. Εμένα μου αρέσει πολύ το design τους, είναι αρκετά θα έλεγα φρέσκο. Είναι καθαρά ηχεία για PC. Έχουμε όλες τις ευκολίες με το volume και τα κουμπάκια στο ένα ηχείο και τα λοιπά, και έχουμε και πολλές συνδεσμολογίες. Ξέχασα να σας πω ότι έχουμε εννοείται και Bluetooth 5.0. Οπότε, δεύτερο μέρος τα συνδέουμε. Θα τα βάλω μάλλον πάνω σε ένα λάπτοπ να είναι πάνω εδώ στην επιφάνεια, να μπορείτε να τα δείτε κι εσείς στη χρήση, και το λέω για ένα λάπτοπ για να μην επηρεαστεί από τυχόν την κάρτα ήχου που έχει κάποιο PC. Θα τα δούμε λοιπόν στην πράξη, πώς παίζουν, πώς ακούγονται, και θα πούμε και τα συμπεράσματά μας. Και μετά από 2-3 μέρες περίπου δοκιμών, γιατί οποιοδήποτε προϊόν στο κανάλι μας, εφόσον το έχουμε αρκετές μέρες, θα του κάνουμε και πλήρη αναλυτικό τεστ, έτσι και τα συγκεκριμένα που μας τα έχει παραχωρήσει ευγενικά η Creative, τα κάναμε το απαραίτητο τεστ και είδαμε όλα τα features και όλες τις δυνατότητες τους. Πρώτο συμπέρασμα, είμαστε όχι απλώς ικανοποιημένοι, θα έλεγα πάρα πολύ ικανοποιημένοι, σε βαθμό ίσως που δεν το περίμενα για ένα τόσο σχετικά χαμηλού κόστους ηχεία και όχι τόσο θεωρητικά μεγάλα watt. Πάμε όμως να δούμε τις λεπτομέρειες. Καταρχάς το συνδέσαμε και με το audio jack όπως βλέπετε, και σε laptop και σε κινητό. Το συνδέσαμε όπως είναι αυτή τη στιγμή και με την Type-C. Βλέπετε εδώ υπάρχει ο αντίστοιχος αντάπτορας, οπότε σε διευκολύνει σε τυχόν laptop που δεν έχει Type-C να το συνδέσει με κλασική USB θύρα. Το συνδέσαμε και με USB. Εδώ βλέπετε, πατώντας αυτό εδώ το κουμπί, μπαίνουμε σε Bluetooth mode, και πατώντας εδώ μπαίνουμε στην auxiliary, και εδώ στο MOV είμαστε τώρα στην USB τη σύνδεση. Να κλείσω και αυτό εδώ για να σας το δείξω στην πράξη τι είναι. Εδώ με αυτό εδώ το κουμπί πατημένο μπορούμε να γυρίσουμε ή στα ηχεία ή χρησιμοποιούμε τα ακουστικά και το μικρόφωνο που έχουμε συνδέσει, όπως είπαμε στο πρώτο μέρος, στο πίσω μέρος, και μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε και τις εξτρά δυνατότητες που δίνουν τα συγκεκριμένα ηχεία. Και εδώ είναι το Clear Voice, αν θυμάμαι πως λέγεται καλά, που μας δίνει ακόμα καλύτερη ευκρίνεια σε διαλόγους, μέσα σε ταινίες ή γενικά όπου έχει διάλογο. Θα το προσπαθήσω και αυτό να σας δείξω ένα μικρό demo στην πράξη. Πάμε όμως όσο είναι δυνατόν, γιατί από το μικρόφωνο το δικό μας σίγουρα δεν μπορείτε να έχετε την εμπειρία που θα είχατε εάν τα ακούσετε διαζώσεις. Πάμε όμως να προσπαθήσουμε να δούμε τι ήχο βγάζουν, πόσο δυνατά μπορούν να παίξουν, και ότι θα δείτε ότι είναι αυτό που λέμε δεν μπουκώνουν καθόλου και ούτε παραμορφώνει ο ήχος όσο δυνατά και να βάλουμε. Μπορούμε λοιπόν να ξεκινήσουμε, να σας βάλω εγώ εδώ ένα από τα κομματάκια που βρίσκουμε στο YouTube, να βάλουμε κάτι απαλό ορχιστρικό θα έλεγα.
αυτή τη στιγμή μόνο στο 50% στον ήχο, και να σας δείξω εδώ το χειρισμό του application. Πρώτη αλλαγή και πολύ σημαντικό που μπορείτε να κάνετε είναι το Acoustic Engine. Εδώ έχουμε τρία διαφορετικά που μπορούμε να τροποποιήσουμε: το Crystallizer, το Bass και το Smart Volume. Το Crystallizer είναι αυτό, όπως λέει και η εταιρεία, που μπορεί να δώσει μια καλύτερη διάβγεια στον ήχο. Να τα ακούσουμε στην πράξη. Πιστεύω το καταλάβατε κι εσείς αμέσως πως αλλάζει και δίνει ακόμα πιο καθαρό χρώμα, θα έλεγα, στον ήχο. Το ίδιο γίνεται και με το Bass και με το Smart Volume. Πάμε να το δούμε κι αυτό. Και εδώ το τελευταίο είναι το Night Mode, το οποίο ναι μεν έχουμε ήχο, αλλά ουσιαστικά αμέσως, θα έλεγα εντός εισαγωγικών, λίγο το μπουκώνει, γιατί είναι βράδυ και δεν πρέπει να ενοχλούμε. Αν το βγάλουμε, ξαναγυρίζουμε στο normal. Όλα αυτά βέβαια, όπως ακούσατε, είναι έχοντας τον ήχο στο normal. Βλέπετε, δεν έχω ενεργοποιήσει. Εάν όμως να βάλουμε ένα άλλο κομμάτι, να βάλουμε πάνω χάρη αυτό εδώ, που είναι και με λίγο beat, αυτός είναι ο normal ο ήχος που ακούμε από ένα ηχείο. Για κοιτάξτε όμως όταν θα ανοίξω το κουμπί surround, πραγματικά ο ήχος μεταμορφώνεται. Πατώντας αυτό το κουμπί, δεν είναι ότι έχουμε ένα virtual surround όπως θα νόμιζε κάποιος. Έχουμε γενικά ενεργοποιήσει όλα τα engines και όλο το software που έχει ενσωματωμένα τα ηχεία της Creative και μας δίνουν καλύτερο βάθος, καλύτερη αίσθηση. Πραγματικά, εάν του δώσω ένταση, νομίζω ότι είσαι πραγματικά στο χώρο και παίζουν αυτό που λέμε τα όργανα ακριβώς μπροστά σου. Να ακούσουμε λίγο ακόμα. Και αν νομίζατε, όπως βλέπετε, ότι λόγω ότι είναι μικρά ή λόγω ότι δεν έχουν extra subwoofer δεν μπορούν να παίξουν μπάσα, και όμως κάνετε λάθος, να σας βάλω και ένα άλλο που είναι ακόμα πιο πολύ με μπάσο. Πιστεύω ότι πήρατε ένα δείγμα. Πραγματικά ο ήχος όχι απλώς είναι πάρα πολύ καλός, σε οποιοσδήποτε του έδωσα και άκουσε πραγματικά εντυπωσιάζεται και δεν πιστεύει ότι τόσο καθαρός, τόσο διαυγής και κυρίως τόσο δυνατός ακόμα και στα μπάσα του μπορεί να βγει από δύο τέτοια σχετικά μικρά ηχεία. Και μάλιστα επειδή ξέρω ότι πολλοί είσαστε φαν των παιχνιδιών του Doom Eternal, να ακούσουμε ένα χαρακτηριστικό απόσπασμα από το Doom Eternal που είναι με ωραίο ρο και με δυνατά, θα έλεγα, μπάσα.
νομίζω ότι δεν χρειάζεται να πω κάτι παραπάνω. Έστω και αυτό το λίγο δείγμα που πήρατε μέσα από το μικρόφωνο το δικό μου, πιστεύω θα σας έδωσε μια εικόνα τι δυνατότητες και τι μπορούν να αποδώσουν τα συγκεκριμένα ηχεία. Πριν κλείσουμε να δείξω και λίγο παραπάνω τις υπόλοιπες δυνατότητες, γιατί δεν είναι απλώς ένα καλό σετ ηχείων. Όπως είπαμε και στο πρώτο μέρος, έχει πάρα πολλές δυνατότητες και όσον αφορά τη συνδεσμολογία και όσον αφορά την καθαρότητα του ήχου. Εκτός λοιπόν από το acoustic edging που είδαμε και πριν live πώς μπορεί να επηρεάσει τον ήχο, έχουμε το equalizer που μπορούμε να το ενεργοποιήσουμε και να έχουμε πλήρη παραμετροποίηση σε όλες τις συχνότητες και στο preamp, το bass και το treble. Εδώ ουσιαστικά είναι ένας αντικαταστάτης του τηλεκοντρόλ που μας δίνει στα TAF 100. Εδώ έχουμε τις ίδιες δυνατότητες αλλά σε software. Τέλος, ένα από τα πολύ σημαντικά είναι το Smart Comms. Είναι ένα από τα πράγματα που πραγματικά διαφημίζονται, προωθούν τα συγκεκριμένα ηχεία. Είναι οι δυνατότητες όταν έχουμε συνδέσει ακουστικά και μικρόφωνο μέσα το συγκεκριμένο ηχείο να μπορούμε να έχουμε πολύ καθαρό ήχο σε αυτόν που στέλνουμε εμείς, απομονώνοντας όλους τους περιφερειακούς ήχους. Να έχουμε πολύ καθαρό ήχο σε αυτό που μας στέλνει ο συνομιλητής μας, ο οποίος δεν έχει τέτοιες δυνατότητες και μας στέλνει έναν ήχο με αρκετό θόρυβο, εμείς όμως να τον ακούμε πολύ πιο καθαρά. Και τέλος έχουμε δυνατότητες auto mute, παραδείγματος χάρη σε ένα παιχνίδι δεν χρειάζεται να ανοιγοκλίνουμε με κάποιο πλήκτρο το μικρόφωνο μας ή όχι, έχει ανίχνευση, βλέπετε εδώ και μάλιστα παραδείγματος χάρη εδώ είναι με 2 δευτερόλεπτα καθυστέρηση, να μιλάμε και αμέσως να ανοίγει το μικρόφωνο μας και μετά από λίγο που θα είναι σε ησυχία να κλείνει αυτόματα. Πάρα πολύ χρήσιμο και πολύ σημαντικό, ιδίως όταν έχουμε να κάνουμε με παιχνίδια, αλλά και όταν έχουμε να κάνουμε σε ένα meeting τώρα με τα teleconference και την εργασία από το σπίτι είναι πολύ σύνηθος. Λοιπόν, συμπέρασμα λοιπόν, Creative TAF 60, μπορώ να πω όχι απλώς πολύ ευχαριστημένος, παραπάνω και από όσο θα περίμενα. Τα ηχεία είναι πάρα πολύ καλά, τα ηχεία σωστά είναι πάρα πολύ καλά, έχουν πλήρες δυνατότητες, ξέχασα να σας βάλω και το clear chat, εδώ πέρα αυτό που λέμε ότι καθαρίζει ακόμα καλύτερα την ομιλία. Ίσως να έχω εδώ πρόχειρο λίγο από το demo του Top Gun, να σας βάλω ίσως λίγο εδώ να ακούσετε και θα σπατήσω, θα το δείτε, να δώσω την καθαρότητα στον ήχο, αν καταφέρετε να καταλάβετε πόσο καθαρίζουν και οι διάλογοι σε μια ταινία. Πάμε να το ακούσουμε λίγο. 30 plus years of service. Combat medals, citations, only man to shoot down 3 enemy planes in the last 40 years. Yet you can't get a promotion, you won't retire. Despite your best efforts, you refuse to die. You should be at least a 2-star admiral by now. Yet here you are. Captain. What is that? It's one of life's mysteries, sir. Πιστεύω να πέρασε από το μικρόφωνο εδώ που κάνουμε την ηχογράφηση πόσο διαφορά έκανε πατώντας το κουμπί και πόσο καθάριζε ο ήχος στους διαλόγους των δύο ηθοποιών. Αυτό διευκολύνει κυρίως σε ταινίες να έχουμε καλύτερους διάλογους κτλ. Λοιπόν, κλείνω λοιπόν γιατί το τραβήξαμε αρκετά το βιντεάκι. Είναι πάρα πολύ καλά. Θα έλεγα πάρα πολύ καλά, ειδικά και η τιμή τους. Από ό,τι πληροφορήθηκα στην Ελλάδα ακόμα δεν έχουν κυκλοφορήσει, αλλά θα έρθουν γύρω στα 85 ευρώ. Υπάρχουν και αυτή τη στιγμή στο επίσημο site της Creative, αλλά πιστεύω σύντομα θα είναι διαθέσιμα και σε Ελλάδα. Τώρα, επειδή πολλοί θα με ρωτήσετε, σε σχέση με το TAF 100, καλύτερα, χειρότερα, για μένα έχουν δύο βασικές διαφορές. Τα watt φυσικά, γιατί εκείνα είναι στα 40 watt με πικ τα 80, αυτά είναι στα 30 με πικ τα 60. Προσωπικά δεν βρήκα ούτε ένα σημείο από όλη την γκάμα ταινιών, παιχνιδιών, ό,τι δοκίμασα,
που να πω ότι ναι, μου λείπει λίγο ακόμα ένταση. Στο τέρμα τα ηχεία δεν τα έχω βάλει στην πραγματικότητα ποτέ. Δεν χρειάστηκε, δεν ήθελα, δεν χρειαζότανε. Άρα το θέμα των watt για μένα δεν είναι μειονέκτημα. Και τα 30 watt με πικ τα 60 που έχουν τα συγκεκριμένα είναι πάρα πολύ θετικό. Τα TAF 100 έχουν οπτική ίνα. Δεν μπορώ να καταλάβω πόσο καλύτερα θα αποδώσουν τα συγκεκριμένα αν είχαν και αυτά οπτική ίνα. Άρα για μένα ούτε αυτό είναι για μένα μειονέκτημα, το οποίο σίγουρα ανεβάζει το κόστος στα TAF 100. Και το remote control, είπαμε, τα έχετε όλα διαθέσιμα μέσω του application που μπορείτε να κατεβάσετε και να τα λειτουργήσει και να τα χρησιμοποιήσετε όλα μέσα από εδώ, και μάλιστα να έχετε ακόμα και καλύτερους τρόπους ρύθμισης και τροποποίησης από τα TAF 100. Εκεί είναι το μεγάλο αβαντάζ. Αυτές τις ρυθμίσεις, τα clarity, το voice, τα bass κτλ. Που έχει είτε απευθείας μέσω το κουμπί είτε με software τα TAF 60, δεν τα έχουν τα TAF 100. Άρα για μία χρήση σε υπολογιστή, βλέπετε και εγώ εδώ το έχω συνδέσει σε ένα λάπτοπ απλό, δεν το έχω βάλει στο κανονικό το PC με κάρτα ήχου. Ήθελα να δω καθαρά ήχο χωρίς να επηρεάζει η τυχόν καλή ή κακή κάρτα ήχου του PC. Εδώ λοιπόν σε ένα απλό λάπτοπ είδατε πόσο καθαρό και πόσο διαφορετικό ήχο ανάλογα με τα γούστα μας μπορούμε να παράγουμε. Αυτά είναι πράγματα που δεν τα έχουν τα TAF 100. Άρα όσον αφορά χρήση σε PC, πιστεύω ότι αυτά είναι πιο καλά, πιο ταιριαστά, θα έλεγα ακόμα καλύτερα, και θα ικανοποιήσουν, πιστεύω, όλη την γκάμα είτε χρηστών, είτε επαγγελματιών, είτε gamers. Λοιπόν, οπότε καταλήγουμε εδώ για τα Creative TAF 60. Αν σας άρεσε το βίντεο, ένα like, ένα subscribe στο κανάλι αν δεν είστε συνδρομητές, και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο.